Φίλε και φίλε, ο ΑΟ Πάρου πέρασε θριαμβευτικά από το γήπεδο του Αγερσανίου, πετυχαίνοντας μια πολύ μεγάλη, για πολλούς και βαθμολογικούς και ψυχολογικούς λόγους, σημασία νίκη. Και έχουμε μαζί μας τον δίδυμο των προπονητών, τον κύριο Τριανταφυλάκο και τον κύριο Παπαδάκη. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Τριανταφυλάκο. Θέλω να μου πείτε, coach, για τη σημερινή παρουσία, την πολύ αποφασιστική παρουσία της ομάδας σας, για τη συνέχεια και αν αυτή η νίκη έτσι λειτουργεί σαν γίνει το αντίθετο από ό,τι είχε γίνει πριν δύο εβδομάδες μετά την βαριά ήττα, και τώρα μπαίνουμε σε μια περίοδο πιο δημιουργική για το σύλλογο και με μεγαλύτερος, αν δηλαδή οροθετεί τους στόχους σας αυτή η σημερινή νίκη. Καταρχήν, δώσουμε συγχαρητήρια στον αντίπαλο για την άψογη και φιλοξενία και για την πάρα πολύ καλή ομάδα που έχει. Δεν αφισβητεί το σαν ομάδα που είναι πάρα πολύ καλή η νίκη μας. Θα δώσουμε συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μας και σε εμάς τους προπονητές και στους ανθρώπους που συμπεριφέρονται δίπλα από αυτή την ομάδα. Πιστεύω ότι δίκαια κερδίσαμε. Ήμασταν πάρα πολύ καλοί μέσα στο γήπεδο σε πάρα πολλά πράγματα. Δουλέψαμε πάρα πολύ τα παιδιά. Ακούσαν τις συμβολές μας όλη την εβδομάδα. Ήταν προσιλωμένοι στο στόχο από την ώρα που σφίριξε ο διαιτητής μέχρι την ώρα που τελειώσε το παιχνίδι. Αυτό το ζητήσαμε, αυτό έκανε τα παιδιά. Και νομίζω ότι σιγά σιγά κάνουμε αυτό που θέλουμε εμείς προπονητές. Μια ομάδα η οποία ζητάμε πράγματα από αυτά τα παιδιά και αυτά τα παιδιά προσπαθούν μέρα με τη μέρα, προπόνηση, παιχνίδι, να κουροπίνουν τους εαυτούς πάνω απ' όλα και εμάς τους προπονητές για αυτά που έχουμε κάνει από τις 17 Αυγούστου μέχρι και σήμερα. Αυτά τώρα. Για την επόμενη μέρα και αν αυτή η νίκη, η οποία θέλω να σταθώ λίγο στο ότι παρά τις πολλές ελλείψεις, νομίζω πολύ ευχαριστώ ότι τα νέα παιδιά ανταποκρίθηκαν σε αυτά που τους ζητήσατε, και αν αυτή λοιπόν η νίκη έτσι οριοθετήσει, επαναοριοθετήσει μάλλον τους στόχους της ομάδας. Η επόμενη μέρα θα είναι σίγουρα η προπόνηση και παιχνίδι. Μέσα από αυτό θα βελτιωθούμε, μέσα από αυτό θα προσπαθήσουμε να γίνουμε καλύτεροι. Τα παιδιά το έχουν αποδείξει, τα μικρά, όλα τα χρόνια. Και φέτος ακόμα με τον coach δουλεύουμε πάρα πολύ. Αυτά τα παιδιά, 2-4 φορές την εβδομάδα είμαστε μαζί τους. Και φαίνεται ότι τα παιδιά μπορούν να ανταποκριθούν σε ό,τι τους ζητήσουμε. Υπομονή θέλουμε. Μάλιστα. Υπομονή. Μιχάλη Παπαδάκη, το φιλότι ήταν έτσι όπως το περιμένατε? Το φιλότι έχει γίνει μια πολύ υπολογίσιμη ομάδα. Εδώ και 2-3 χρόνια που είναι στον όμιλο με τις ομάδες Σαντορίνης, όλες οι ομάδες αυτές έχουν ανέβει επίπεδο. Εμείς βρεθήκαμε ξαφνικά να παίζουμε αυτές τις ομάδες, ενώ πριν 2-3 χρόνια παίζαμε διαρκώς με Σύφνο, Σέριφ, Μήλο και μεταξύ μας. Και λογικά είναι ότι βρεθήκαμε και είδαμε κάποιες εκπλήξεις από αυτές τις ομάδες. Ήταν πολύ ανταγωνιστικές και δυσκολευόμαστε να τις πλησιάσουμε. Όσο μπορούμε τη δουλειά, προσπαθούμε να τις πλησιάσουμε και αγωνιστικά. Μας η ήττα από τη Θύελλα το 8-0, όσο βαρύ και αν ήταν, όσο βαρύ και αν ακούστηκε, λειτουργήσε σαν ένα ενόπνευμα στην πληγή. Έτσουξε όλους παράγοντες, παίχτες, προπονητές, κόσμο, αλλά δείχνει να κάνει καλό. Και τα παιδιά μόνα τους σήμερα κατάφεραν ό,τι κατάφεραν. Κατάφεραν να μαζέψουν τα κομμάτια τους, επανήλθαν, ήταν πολύ συγκεντρωμένα στο παιχνίδι με τη Σύφνο. Και σήμερα ό,τι έκαναν το κατάφεραν αποκλειστικά τα παιδιά. Γιατί κατάφεραν, όπως είπα, να μαζέψουν τα κομμάτια τους από αυτό το 8-0. Και πιστεύω ότι είναι όλο το μέλλον μπροστά μας. Να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια που ξεκίνησαμε τις 17 Αυγούστου και όπου μας βγάλει, δεν έχουμε κάτι. Μάλιστα. Να πιαστώ από τη λέξη που μου είπες για το ενόπνευμα στην πληγή. Να συμπληρώσω ότι η φετινή νίκη θα είναι βάλσαμο στην πληγή. Στην όποια πληγή, γιατί σίγουρα η κατάσταση στην ομάδα πέρασε από πολλά στάδια μετά την ήττα, αυτή που λέμε και η φτωχή της βαθμολογική μέχρι τότε συγκομιδή δεν έτσι άφηνε πολλά περισσότερα αισιοδοξία. Να πούμε ότι από σήμερα λοιπόν ξεκινάει μια καινούργια μέρα στον ΑΟ Πάρου για τη φετινή σεζόν. Εντάξει, είχαμε κάποια. Τα αποτελέσματα ποτέ δεν τα κοιτάγαμε.
την εικόνα, κοιτάγαμε την οτροπία και όλα αυτά. Αυτά θέλουμε να αλλάξουμε σιγά σιγά και αυτά θα προσπαθήσουμε να αλλάξουμε. Δεν αλλάζει κάτι. Όπως πήγαμε στα αποδυτήρια μετά το 8-0 από τη Θήλα, έτσι θα πάμε και αύριο στα αποδυτήρια μετά το 4-2 από το Φιλότη. Καλά, αυτό δεν το πιστεύω και 100%. Όχι, πραγματικά δηλαδή. Αυτή είναι η αλήθεια και πραγματικά λειτουργούμε έτσι. Συγχαρητήρια αν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και ελπίζω τα ίδια τα παιδιά με αυτό το αποτέλεσμα που κάναν να αρχίσουν να πιστεύουν ότι πραγματικά πιο πολύ στους εαυτούς τους, ο καθένας να πιστεύει τον συμπαίκτη του, ο συμπαίκτης του. Και όλοι μαζί να πιστεύουν την ομάδα περισσότερο. Δηλαδή αυτό χρειάζεται, τίποτα άλλο. Εντάξει, Μιχάλη, πολλά πράγματα. Σας εύχομαι με αφορμή τη σημερινή εμφάνιση να γίνει πιο ευχάριστα η προπόνηση της άλλης εβδομάδας, έτσι, να το χαρούν περισσότερο τα παιδιά και να προχωρήσουν ακόμα coach και σε περαιτέρω νίκες και στη διεκδίκηση μία από τις, θα το πω εγώ, από τις, για τις τρεις πρώτες θέσεις. Για να βάλουμε ένα στόχο επιτέλους σε αυτή την ομάδα. Καταρχήν χαίρονται τα παιδιά για την πρώτη τέτοια που κάνατε. Χαίρονται τα παιδιά που κάνουν προπόνηση. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όχι, καταλαβαίνεις, εννοώ ότι είναι το ψυχολογικό κομμάτι. Ναι, καταλαβαίνεις, εννοώ. Εμείς όμως θα προσπαθήσουμε αυτό το ψυχολογικό κομμάτι να το κρατήσουμε, αλλά και ταυτόχρονα να το προσγειώσουμε. Γιατί μια τέτοια νίκη. Μια τέτοια νίκη μας κάνει και ζημιά. Θα μείνουμε όλοι προσγειωμένοι στο στόχο μας, στη δουλειά μας. Και όπως είπαμε και πριν, παιχνίδι και στο τέλος του πρωταθλήματος θα δούμε τι έχουμε καταφέρει. Ωραία. Εγώ σας εύχομαι και είμαι σίγουρος ότι θα καταφέρετε να διαχειριστείτε αυτή την κατάσταση ακριβώς και να μείνετε προσγειωμένοι. Και περιμένουμε να σας δούμε με την ίδια διάθεση και με την ίδια έτσι, με το ίδιο αποτέλεσμα στα επόμενα παιχνίδια. Να είστε καλά και πάλι πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά της ομάδας όσο αγωνίστηκαν και όσο ήταν κοντά στην ομάδα. Βέβαια, έτσι ακριβώς. Πάρα πολλά συγχαρητήρια σε όλους. Σε όλα τα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.